Κύριε Πρόεδρε, διαβάζοντας ανάποδα το μήνυμα της κάλπης, η κυβέρνηση και ο Πρωθυπουργός ξεδιάντροπα κλιμακώνει την πολιτική την οποία καταδίκασε ο λαός στην τελευταία εκλογική αναμέτρηση. Χθες κατέθεσε η κυβέρνηση μια τερατόμορφη τροπολογία σε μια προσπάθεια να ολοκληρώσει το έγκλημα στη Λάρκο, οδηγώντας εκατοντάδες εργαζόμενους στην ανεργία και των 5 νομών της χώρας σε μαρασμό. Με αυτή την κατάπτυστη τροπολογία επιδιώκει να εκαθαρίσει την επιχείρηση από τους εργαζόμενους και να προχωρήσει στην εκποίηση των περιουσιακών στοιχείων της Λάρκο. Ανοίξατε τον ασκό του αιώλου, κύριε Υπουργέ. Κυβέρνηση εννοώ. Και όποιος παίρνει ανέμους θα θερήσει θύελλες. Δεν θα σας περάσει, είναι προφανές, τουλάχιστον θέλουν οι εργαζόμενοι να μην σας περάσει. Πήρατε την πρώτη απάντηση με μαζική και ακαρία παράσταση διαμαρτυρίας έξω από το Υπουργείο Οικονομικών με την παρουσία και της κοινοβουλευτικής ομάδας του ΚΚΕ. Στο πλευρό των εργαζομένων της ΛΑΡΚΟ βρέθηκε χθες ο Γενικός Γραμματέας της Κεντρικής Επιτροπής του ΚΚΕ στα δικαστήρια της Ευελπίδων, όπου εκδικάστηκε η αίτηση επί των ασφαλιστικών μέτρων που κατέθεσαν, πετυχαίνοντας ξανά την παραμονή τους στην εργασία τους. Καλούμε την κυβέρνηση να την αποσύρει αυτή την επέσχυτη τροπολογία. Εδώ και τώρα. Είναι απαράδεκτη, είναι απάνθρωπη, είναι αντεργατική, είναι επιζήμια για τη χώρα και το λαό, για τους ίδιους τους εργαζόμενους της ΛΑΡΚΟ. Και να μην διανοηθεί να την φέρει αύριο στην Ολομέλεια της Βουλής. Εμείς ως ΚΚΕ εκφράζουμε για άλλη μία φορά τη συμπαράστασή μας. Καλούμε σε επαγρύπνηση, σε ετοιμότητα την εργατική τάξη όλης της χώρας, το λαό όλης της χώρας, να είναι μπροστά σε όλες τις κινητοποιήσεις και αύριο Πέμπτη στο συλλαλητήριο, 12 η ώρα το μεσημέρι στο Σύνταγμα, πρέπει να σημάνει ξεσηκωμός από άκρη σ' άκρη σε όλη τη χώρα, μέχρι να ανοίξει ξανά η Λάρκο, μέχρι η τζιμινιέρα να καπνίσει. Η επέσχυτη τροπολογία μεταβιβάζει στον ειδικό διαχειριστή την δυνατότητα να περιορίσει ή να διακόψει τελείως τη λειτουργία της ΛΑΡΚΟ, ορίζοντας συγκεκριμένα τις αρμοδιότητές του σε μια τέτοια περίπτωση, όπως για παράδειγμα την ανάθεση της φύλαξης και τη συντήρηση σε ιδιώτες. Για την εκποίηση του συνόλου του ενεργητικού συμπεριλαμβανομένης της ίδιας επιχείρησης ή επιμέρους λειτουργικών συνόλων ή περιουσιακών στοιχείων αυτής. Σε περίπτωση διακοπής λειτουργίας επιχείρησης, ο ειδικός διαχειριστής μπορεί να μεταβιβάσει το ενεργητικό της συμπεριλαμβανομένης της επιχείρησης ως συνόλου σε κατάσταση παύσης λειτουργίας. Μπορεί να εκτελεί διαχειριστικές πράξεις, ανοίγοντας και με αυτόν τον τρόπο το δρόμο για την καταγγελία των συμβάσεων εργασίας και την απόλυση των εργαζομένων. Αυτό λοιπόν που συντελείται σήμερα στη ΛΑΡΚΟ είναι έγκλημα και προφανώς θα υπάρξει τιμωρία. Η ΛΑΡΚΟ, κατά τη γνώμη μας, μπορεί και πρέπει να παραμείνει ανοιχτή, να αναπτυχθεί και να εξυγχρονιστεί, αλλά και να διασφαλίσει τη δουλειά και τα δικαιώματα των εργαζομένων της, όπως έχει προτείνει το ΚΚΕ με συγκεκριμένη πρόταση νόμου. Πάρτε λοιπόν πίσω αυτή την τροπολογία για τη ΛΑΡΚΟ. Δεν μπορείτε να δώσετε αντί πινακίου φακής με 6 ευρώ το στρέμμα το 90% των συνολικών κοιτασμάτων νικελίου στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Και πρέπει να πείτε την αλήθεια, κύριοι της κυβέρνησης, ότι αποτύχατε. Χρεώσατε το κρατικό προϋπολογισμό 110 εκατομμύρια ευρώ για να δώσετε τη ΛΑΡΚΟ με 6 εκατομμύρια. Ο νέος ιδιοκτήτης θα την κάνει scrap. Και καταφέρατε να τον κάνετε δισεκατομμυριούχο και παράλληλα να χαθούν 1.600 άμεσες θέσεις εργασίας, 15.000 έμεσες θέσεις εργασίας και να καταστρέψετε μια περιοχή με 5 νομούς. Και σας προκαλούμε να φέρετε στοιχεία. Καταρχάς για τα χρέη της ΛΑΡΚΟ, προς ειδική διαχείριση που επικαλείστε και επικαλείστε συνεχόμενα. Φέρτε τα τιμολόγια της ΔΕΗ από το 1989 έως και το 2020 που τη βάλατε σε καθάριση. Φέρτε δίπλα στα τιμολόγια της αλουμίνιο της Ελλάδας και ελάτε να κάνουμε λογαριασμό της κατανάλωσης της ΛΑΡΚΟ με τιμές της αλουμίνας. Για να δούμε, χρωστά η ΛΑΡΚΟ στη ΔΕΗ ή η ΔΕΗ στη ΛΑΡΚΟ.
φέρτε στοιχεία του καθεστώτος ειδικής διαχείρισης. Η εκαθάριση λειτουργία τριπλασίασε ή δεν τριπλασίασε το κόστος παραγωγής. Το μόνο κόστος που μειώθηκε ήταν το μισθολογικό και μάλιστα παραπάνω και από ό,τι προβλέπονταν από τον νόμο. Φέρτε λοιπόν στοιχεία από το Μάρτιο του 2020 που μπήκε ο ειδικός διαχειριστής μέχρι τον Αύγουστο του 2022 που σταματήσατε την παραγωγή. Η Λάρκο είχε εισπράξει από την πώληση της παραγωγής 350 εκατομμύρια ενώ η μισθοδοσία τους για αυτό το διάστημα αντιστοιχεί σε 50 εκατομμύρια. Από πού προκύπτει ότι αυτοί που με την εργασία τους έφεραν 350 εκατομμύρια έσοδα, τα 50 που αντιστοιχούν στη μισθοδοσία τους είναι από τον κρατικό προϋπολογισμό και όχι από τα έσοδα της επιχείρησης. Από τον Αύγουστο του 2022 μέχρι και σήμερα η μισθοδοσία των εργαζομένων αντιστοιχεί σε 20 εκατομμύρια, ενώ η Λάρκο έχει εισπράξει από πώληση προϊόντων και ρήπων 40 εκατομμύρια ευρώ. Από πού προκύπτει ότι η μισθοδοσία των εργαζομένων δεν πληρώνεται από την πώληση προϊόντων που έχει παράξει και πληρώνεται από τον κρατικό προϋπολογισμό? Πρέπει να μας πείτε. Και τους λέτε, και τώρα τι τους λέτε? Τους λέτε πηγαίνετε στα προγράμματα ανεργίας για να σταματήσετε την οικονομική αιμορραγία. Ενώ η οικονομική αιμορραγία στον κρατικό προϋπολογισμό είστε εσείς. Είναι η κυβέρνηση και κανένας άλλος. Για όλα αυτά βέβαια θα πούμε και πολύ περισσότερα αύριο στην Ολομέλεια και δικαιολογημένα θα μονοπολίσω τουλάχιστον από την πλευρά μας την αυριανή συζήτηση. Για το νομοσχέδιο δύο λόγια παρόλο που υπόθηκαν και στις προηγούμενες συνεδριάσεις. Προχθές στην τρίτη συνεδρίαση της Επιτροπής άκουσα την ομιλία του Υπουργού του κ. Χατζηδάκη να λέει ότι η κυβέρνηση σε σχέση με τα ανασφάλιστα και αδρανή αυτοκίνητα έχει αυξημένη κοινωνική ευαισθησία, προαναγγέλλοντας στο όνομα της ισονομίας των πολιτών, όπως είπε, νέα κλιμακωτά χαράτσια, αυστηρότατες κυρώσεις και υψηλά πρόστιμα μέσω των ηλεκτρονικών ελέγχων και διασταυρώσεων και της διαλειτουργικότητας των υπηρεσιών. Να, πώς λοιπόν αξιοποιείται η νέα ψηφιακή τεχνολογία για την ακόμη μεγαλύτερη εισπραξιμότητα του κράτους, για περισσότερα πρόστιμα και χαράτσια, για να ευνοηθούν οι μεγάλοι επιχειρηματικοί όμιλοι και οι ιδιωτικές ασφαλιστικές εταιρείες. Στην πράξη πρόκειται για το γνωστό εισπρακτικό σαφάρι του κράτους, την έφοδο του δημοσίου, όπως είπε ο κύριος Υπουργός προχθές, δεν είπε σαφάρι, είπε την έφοδο του δημοσίου, σε βάρος εκατοντάδων χιλιάδων λαϊκών οικοκυριών, χαρακτηρίζοντάς τους άλλη μία φορά μπαταχτσίδες, εγείροντας και πάλι τον κοινωνικό αυτοματισμό, χωρίζοντας το λαό σε εξυπνούλιδες τάχα μου που δεν πληρώνουν και τα κορόιδα που πληρώνουν. Αυτό μας είπε. Όπως έκανε και με τους ελεύθερους μικρούς επαγγελματίες που τους χαρακτήριζε φοροφυγάδες για να περάσει την τεκμαρτή φορολόγηση. Ας κοιτάξει η κυβέρνηση τον καθρέπτη και θα δει ποιος ευνοεί ποιον. Όχι μόνο ότι η Νέα Δημοκρατία και όλοι όσοι πέρασαν από τους κυβερνητικούς στόχους. Είναι οι μεγάλοι επιχειρηματικοί όμιλοι που πληρώνουν μόλις 5% των φόρων και ο λαός το 95%. Είναι εκείνοι που τσεπώνουν τα 8,5 δισεκατομμύρια ευρώ κρατικές επιδοτήσεις και απολαμβάνουν πληθώρα προκλητικών φοροαπαλλαγών που καταλήγουν να τις πληρώνουν τα λαϊκό νοικοκυριά με την αύξηση της φορολογιστίας. Είναι η πατέντα του αναβαλλόμενου φόρου στις τράπεζες με αποτέλεσμα να μην πληρώνουν σέντς. Αντίθετα, οφείλουν πάνω από 16 δισεκατομμύρια ευρώ. Είναι οι προκλητικές φοροαπαλλαγές στους εφοπλιστές, η εθελοντική τους φορολόγηση, το δωρεάν πετρέλαιο που τους παρέχει το κράτος όταν ο λαός παγώνει το χειμώνα γιατί δεν τους έχετε αφήσει σάλιο για να προμηθευτούν. Είναι το Ταμείο Ανάκαμψης που δίνει λεφτά με το τσουβάλι στους επιχειρηματικούς ομίλους, τα πράσινα κοράκια, οι μεγαλοκατασκευαστές, οι μεγαλοεργολάβοι, οι κλινικάρχες, όταν αυτά τα χρήματα θα έπρεπε να κατευθύνονται στην αντιπλημμυρική, αντιπυρική, αντισεισμική προστασία της χώρας, για τα νοσοκομεία, για τα κέντρα υγείας, για τη μόρφωση των νέων ανθρώπων, σε αυξήσεις μισθών, σε προσλήψεις μόνιμου προσωπικού, μονιμοποίηση των συμβασιούχων. Η κυβέρνηση λοιπόν δεν ενδιαφέρεται για την οδική ασφάλεια του λαού, αλλά τη μεγαλύτερη εισπραξιμότητα από το κράτος, το παραπέρα χαράτσωμά του, για να πιάνει τους δημοσιονομικούς στόχους, τα ματωμένα πρωτογενή πλεονάσματα, καθώς και για την κερδοφορία των ιδιωτικών ασφαλιστικών εταιριών. Αυτά προς το παρόν, κύριε Πρόεδρε. Προφανώς αύριο θα πιάσουμε το σύνολο των μερών και των κεφαλαίων του νομοσχεδίου. Ευχαριστώ πολύ.